Η αυθονία δεν ξεκινά από το πορτοφόλι, ξεκινά από εσένα. Γεια σου, είμαι ο Κώστας και σήμερα θα μιλήσουμε για μια από τις πιο βαθιές αλήθειες της οικονομικής και προσωπικής ζωής. Ότι η αυθονία δεν ξεκινά από το πορτοφόλι σου, ξεκινά από εσένα. Πολλοί πιστεύουν ότι η αυθονία είναι συνώνυμη με το χρήμα. Ότι όταν θα έχω αρκετά, τότε θα νιώσω ασφαλής, πλήρης και ελεύθερος. Η πραγματικότητα όμως είναι διαφορετική. Η αυθονία δεν είναι αποτέλεσμα χρημάτων. Είναι η νοοτροπία που φτιάχνει τα χρήματα, αλλά και όλα τα υπόλοιπα που δίνουν νόημα στη ζωή. 1. Η παγίδα του όταν. Πόσες φορές δεν έχεις ακούσει «Όταν πάρω καλύτερη δουλειά, τότε θα είμαι ήρεμος. Όταν βγάλω τόσα χρήματα, τότε θα νιώσω άνεση. Όταν μεγαλώσω τα παιδιά, τότε θα απολαύσω τη ζωή». Η αυθονία όμως δεν είναι υπόσχεση για το μέλλον. Είναι μια κατάσταση που καλλιεργείται στο παρόν. Η ιστορία του Δημήτρη 40 χρονών. Ο Δημήτρης βρέθηκε ξαφνικά άνεργος. Μετά από χρόνια δουλειάς. Είχε ελάχιστες οικονομίες και πίστευε ότι η ζωή του καταραίει. Αντί όμως να βυθιστεί, άρχισε να προσφέρει εθελοντικά το χρόνο του σε έναν οργανισμό. Αυτό δεν του γέμισε το πορτοφόλι, γέμισε όμως την καρδιά του και τον κράτησε όρθιο. Και τελικά μέσα από αυτή τη δράση βρήκε τη νέα του δουλειά. Η αυθονία του ξεκίνησε από μέσα του, όχι από τα χρήματα. 2. Η αυθονία ως νοοτροπία. Η αυθονία δεν είναι αριθμός στο λογαριασμό. Είναι το πώς βλέπεις τον κόσμο. Είναι να λες έχω χρόνο να επενδύσω στον εαυτό μου. Έχω ικανότητες που μπορώ να αναπτύξω. Έχω ανθρώπους γύρω μου που με στηρίζουν. Η ιστορία της Κατερίνας, δασκάλας 28 χρονών. Η Κατερίνα δεν είχε ποτέ υψηλό μισθό γιατί χρόνια πίστευε ότι ήταν καταδικασμένη να ζει σε στέρηση. Όταν όμως άρχισε να βλέπει την αυθονία της, σε αυτό που ήδη πρόσφερε, τη γνώση και την αγάπη στα παιδιά, η ζωή της άλλαξε. Δεν έγινε ξαφνικά πλούσια, αλλά απέκτησε αίσθηση πληρότητας. Και αυτή η αίσθηση την έκανε να βρίσκει ευκαιρίες που πριν αγνοούσε. Πού κρύβεται η αληθινή αυθονία? 1. Στην ευγνωμοσύνη. Όταν εστιάζεις σε αυτά που έχεις, ανοίγει ο δρόμος για περισσότερα. Ο Γιώργος, 50 χρονών, ξεκίνησε κάθε βράδυ να γράφει 3 πράγματα για τα οποία ένιωθε ευγνωμοσύνη. Μέσα σε ένα χρόνο, αντί να γκρινιάζει για όσα δεν είχε, άρχισε να βλέπει πόσο γεμάτη ήταν η ζωή του. 2. Στις σχέσεις. Οι άνθρωποι που σε στηρίζουν είναι ανεκτήμητος πλούτος. Η Μαρία, 60 χρονών, μετά το θάνατο του άντρα της, βρήκε δύναμη στην κοινότητά της. Η υποστήριξη που πήρε από φίλους και συγγενείς την έκανε να καταλάβει ότι η αυθονία της ζωής της δεν ήταν το χρήμα, αλλά οι δεσμοί που είχε χτίσει. 3. Στη δημιουργικότητα. Η ικανότητά σου να δημιουργείς αξία είναι μορφή αυθονίας. Ο Αντώνης, 30 χρονών, ξεκίνησε να φτιάχνει χειροποίητα αντικείμενα για φίλους. Αυτό που άρχισε σαν χόμπι του έφερε αργότερα ένα μικρό εισόδημα. Δεν περίμενε πρώτα τα χρήματα για να νιώσει αυθονία. Είδε ότι η δημιουργία ήταν ήδη πλούτος. Γιατί η αυθονία ξεκινά από μέσα σου. Όταν βλέπεις τον εαυτό σου σαν φτωχό, ακόμη και πολλά λεφτά δεν σου αρκούν. Όταν όμως βλέπεις τον εαυτό σου σαν ικανό, δημιουργικό, με δυνατότητες, ακόμη και μικρά ποσά τα αξιοποιείς στο μέγιστο. Η ιστορία του Λεωνίδα, 45 χρονών. Ο Λεωνίδας έβγαζε καλά λεφτά, αλλά πάντα του έλειπαν. Κάθε μήνα ένιωθε πίεση. Όταν ξεκίνησε συμβουλευτική, συνειδητοποίησε ότι το πρόβλημά του δεν ήταν το εισόδημα, αλλά η νοοτροπία του δεν φτάνει ποτέ. Μόλις άρχισε να βλέπει τις δυνατότητες διαφορετικά, άλλαξε και ο τρόπος που διαχειριζόταν τα χρήματά του. Πώς να καλλιεργείς την αυθονία μέσα σου. 1. Εστίασε στην πρόοδο, όχι στην τελειότητα. Ακόμη και ένα μικρό βήμα είναι σημάδι αυθονίας. 2. Δες τον πλούτο πέρα από τα χρήματα. Χρόνος, υγεία, σχέσεις, δημιουργικότητα είναι όλες μορφές πλούτου. 3. Επένδυσε στον εαυτό σου. Διάβασμα, μάθηση, εμπειρία
Η αυθονία μεγαλώνει όταν μεγαλώνεις και εσύ. Η μετάβαση. Η μετάβαση από τη στέρηση στην αυθονία δεν είναι θέμα λογαριασμού. Είναι θέμα ματιάς. Όταν αρχίζεις να βλέπεις τον εαυτό σου ως φορέα αυθονίας, τότε και οι ευκαιρίες και τα χρήματα αρχίζουν να ρέουν πιο φυσικά. Ας ανακεφαλαιώσουμε. Η αυθονία δεν είναι αριθμός στο πορτοφόλι. Είναι νοοτροπία. Η αυθονία κρύβεται στην ευγνωμοσύνη, στη σχέση, στη δημιουργικότητα. Ξεκινάει πάντα από σένα, όχι από τις συνθήκες. Σε ευχαριστώ που ήσουν εδώ. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σου.